Σπουδαία έργα του ζωγράφου Θεόφιλου αλλά και πίνακες του σύγχρονου καλλιτέχνη Σωτήρη Σόρογκα φιλοξενεί το Μουσείο Τέχνης η Φαντή που άνοιξε και επίσημα τις πύλες του στο κοινό στον ακριτικό Λιάθες Πρωτείας. Στα βουνά της Μουργκάνας, σε μικρή απόσταση από τα ελληνοαλβανικά σύνορα, δημιουργήθηκε ένα μικρό, ιδιότυπο μουσείο που φιλοξενεί τρία σχετικά άγνωστα έργα του ζωγράφου Θεόφιλου και πίνακες ειδικά για το μουσείο από τον Σωτήρη Σόρογκα, οι ρίζες του οποίου είναι από την περιοχή. Το κόστος κατασκευής του μουσείου καλύφθηκε με δωρεά της οικογένειας Ιφαντή, γνωστή από την εταιρεία Ιφαντής που έλκει την καταγωγή της από τον Λιάθες Πρωτείας. Εκτός από τα έργα των δύο ζωγράφων, στους διαδρόμους υπάρχουν φωτογραφίες που απεικονίζουν σκηνές της ζωής στην περιοχή κατά τον προηγούμενο αιώνα και φωτογραφίες επισκεπτών στο χωριό τα τελευταία χρόνια. Το μουσείο στεγάζεται στο ανακαινισμένο σχολείο του χωριού και τα εγγένεια έγιναν από τον Αμερικανό πρέσβη στην Ελλάδα, Τζέφρι Πάιατ. Η ιδέα για τη δημιουργία του μουσείου ανήκει στον Νίκο Γκατζογιάννη, γεννημένο Στολιά, το έργο του οποίου, Ελένη, περιγράφει τα δραματικά γεγονότα που έλαβαν χώρα στην περιοχή τη δεκαετία του 1940. Ελεοσόφημων, αλλά τε αυτονικεσίε. Εν ειρήνη κυβέρνησον την ζωή νημό. Όψα πατάει και ιό και αγιο πνεύματι. Στου αιώνε των αιώνων αμήν. Παναγία Θεότο και παθαίνε των χειρονιμών τα έργα κατεύθυνων. Και συγχώρησον των πτεσμάτων ημών έτησε. Εν το ψάρι νημά των αγγέλων των ύμων. Άγιο ο Θεό, Άγιο ισχυρό, Άγιο αθάνατο ελέησον. Θεό, Άγιο ισχυρό, Άγιο αθάνατο ελέησον ημά. Έλεος και αλήθεια συνήντησαν, δικαιοσύνη και ειρήνη κατεφύλησαν. Λόγων σου των μέλλοντα εις τον αιώνα, σίγαρ έπλασα στον άνθρωπον, εις ψυχήν σώσαν. Δήμαρχε! Ο κύριος Πάιατ χαρακτήρισε σπουδαίο επίτευγμα το μουσείο ως ένα χαρακτηριστικό δείγμα της αντοχής και αποφασιστικότητας του ελληνικού λαού που συνεχίζει όπως είπε να δημιουργεί μέσα από τις δυσκολίες. Στο χαιρετισμό του, ο Δήμαρχος Φιλιατών Σπύρος Παπάς στάθηκε στη δημιουργική ενέργεια που μπορεί να βρεθεί ακόμη και στις πιο απομακρυσμένες γωνιές της πατρίδας. Μεγάλη τιμή για μας που παρευρίσκεται σήμερα εδώ, κύριε Πρέσβη των ΗΠΑ, σε αυτή την ωραία εκδήλωση, την οποία μου δίνεται η ευκαιρία να ευχαριστήσω πρώτα και να εκφράσω την ευγνωμοσύνη μου για όλους αυτούς τους δωρητές που μπόρεσαν και έφτιαξαν αυτή την αίθουσα εδώ πέρα, ούτε ώστε να μπορεί σήμερα να μας φιλοξενεί. Πρώτα απ' όλα να ευχαριστήσω τον συμπατριώτη μας, τον Νίκο τον Γκατζογιάννη. Και να εκφράσω και την ευγνωμοσύνη του εκ μέρους των Δημοτών για όλες αυτές τις υπηρεσίες που διαχρονικά προσφέρει στην πατρίδα, στο Δήμο και στο χωριό μας. Δουλειά. Να ευχαριστήσω και την οικογένεια του, την οικογένεια του Κωνσταντίνου Ιφαντή, την συνταγητή μας επιχειρηματία που έχει την καταγωγή του από το χωριό εδώ πέρα, ο οποίος πραγματικά δεν ξεχνάει ποτέ το χωριό του και όποτε του δίνεται ευκαιρία χρηματοδοτεί πάρα πολλές δράσεις στο χωριό, στην εκκλησία, στο σχολείο και όπου αλλού χρειάζεται. Να ευχαριστήσω τον ζωγράφο, τον κύριο Σωτήρη Σόρογκα από τη Μιλέα. Για τη μεγάλη δωρεά την οποία ανέκανε, όπως θα δείτε, βλέπετε και θα δείτε και στη συνέχεια αυτούς τους πίνακες, τους οποίους δώρησε στον εκθεσιακό χώρο του Μουσείου Δουλειά. Ο πρωτεργάτης της ιδέας, Νίκος Γκατζογιάννης, εξέφρασε τις ευχαριστίες του προς την οικογένεια Ιφαντή για τη δωρεά και προς εκείνους που επίσης βοήθησαν με τον τρόπο τους για να στηθεί το μουσείο. Ρώτησα εάν θα μπορούσαν να βοηθήσουν σε αυτό το έργο. Μου είπαν αμέσως θα το κάνουμε εμείς. Και όπως βλέπετε το έκανα. Οπότε θέλω να ευχαριστήσω πρώτα τα αδέρφια τη Φαντή για τη μεγάλη προσφορά τους. Τα χρήματα κτίζουν ουσία
αλλά οι καλλιτέχνες να γεμίζουν. Ένα ιδιαίτερο ευχαριστώ ανήκει στον φίλο μου πατριώτη και μεγάλο ζωγράφο, τον Σωτήρη Σόρογκα, για τα περίφημα έργα που προσέφερε για την αίθουσα εδώ στο μουσείο. Βοήθησαν πολλοί άλλοι για να γίνει αυτό το έργο και θέλω επίσης να ευχαριστήσω τους πιο σημαντικούς, τον άνιστο αρχιτέκτον Γιώργο Ζέβα, που έκανε τα πρώτα σχέδια για το μουσείο, όπως και πολλά άλλα έργα εδώ στο χωριό, σαν τον Ξενώνα, τον μηχανικό και εργολάβο που μεταμόρφωσε ένα παλιό σχολείο σε ένα ωραίο μουσείο, τον δήμαρχό μας Σπύρο Παπά, την αρχαιολόγο Βαρβάρα Παπαδοπούλου, που υποστήριξε αυτή την τρελή ιδέα για μουσείο σε αυτό το απονομένο χωριό από τότε που πρώτα παντρεύτηκε και τώρα έχει γιο 20 ετών. Την άριστη αρχιτέκτο Μαγδαλένα Πανταζή που σχέδιασε όλους τους εσωτερικούς χώρους. Χαιρετισμό στην εκδήλωση απίφθηναν ακόμη ο Περιφερειάρχης Αλέξανδρος Καχρημάνης, ο βουλευτής της Θεσπρωτείας Βασίλης Γιώγιακας, η αρχαιολόγος έφορος αρχαιοτήτων Άρτας Βαρβάρα Παπαδοπούλου, που τόνισε πως το μουσείο ενισχύει το πολιτιστικό απόθεμα της περιοχής, και ο έφορος αρχαιοτήτων Θεσπρωτείας κ. Χουλιάρας, που αναφέρθηκε στην απόλυτη προστασία των εικόνων από την ελληνική νομοθεσία. Ο ηγούμενος της Μονής Γκυρομερίου Μεθόδιος χαρακτήρισε σημαντική τη δυνατότητα που έχουν οι πολίτες να επισκέπτονται και να απολαμβάνουν τέτοια δείγματα σπάνιας τέχνης και συμβόλων. Και μια και είναι και αρχαιογράφος και αποτελεί ιδιαίτερη τιμή για μένα να είμαι εδώ σε αυτό το χώρο που εικονίζονται, που παρουσιάζονται εικόνες του. Γιατί οι εικόνες είναι πάνω απ' όλα πέρα από έργα τέχνης, είναι σύμβολα και βοηθήματα της λατρείας. Και γι' αυτόν τον λόγο θα ήθελα μόνο να επισημάνω αυτό κλείνοντας, ότι όπως έγινε μια πολύ καλή αρχή εδώ, θα ήταν ευχής έργων να συνεχιστούν αντίστοιχες δραστηριότητες τόσο για τη διάσωση, γιατί δυστυχώς πάρα πολλά χάνονται, όσο και για την ανάδειξη και τη δυνατότητα πρόσβασης σε αυτά τα θρησκευτικά, αλλά και ταυτόχρονα μνημεία τέχνης, έργα τέχνης όπως είναι οι εικόνες. Γιατί η περιοχή μας, εδώ όχι μόνο η Μουργκάνο, όλη η Θεσπρωτεία, έχει πολύ μεγάλο πλούτο θρησκευτικό, εικονογραφικό και γενικότερα πολιτιστικό. Έκανε μια πορεία αγώνα, αλλά μέσα από τον αγώνα όλο πρώτα τίμησε τον τόπο του. Έκανε μια δωρεά και κάνει όπως είπε ο Δήμαρχος και άλλες. Έτσι εμείς οι υπηρώτες βλέπουμε τον τόπο μας και γι' αυτό αυτά τα βουνά δεν θα πεθάνουν ποτέ παρά που πέρασαν τη λέλαπα του εμφύλιου, παρά που εδώ ποτέ το ελληνικό κράτος μέχρι σήμερα δεν απέδωσε τα πρέποντα. Θα τα αποδώσουμε μόνοι μας εμείς γιατί αγαπάμε τον τόπο. Αυτός ο τόπος θα ξαναζωντανέψει γιατί τον αγαπάτε όλοι εσείς. Και εδώ ξεκινάει ο κύριος Γκατζογιάννης, συνεχίζει ο κύριος Ιφαντής, η οικογένεια Βενέτη και η οικογένεια που μας δίνει τους πίνακες του Θεόφιλο και ο ζωγράφος που δωρίζει έργα σε αυτή τη μικρή πινακοθήκη. Έχουμε μέλλον και το μέλλον θα είναι λαμπρό αν πιστέψουμε όλοι στον τόπο μας και στη συνεργασία μεταξύ μας. Το Μουσείο Ιφαντή είναι ένα ιδιώτικο μουσείο. Ένα ιδιώτικο μουσείο τέχνης. Εύκολο ο επισκέπτης θα διαπιστώσει ότι το υλικό του εκ πρώτης όψεως δεν παρουσιάζει συνοχή συγγνώμη. Υπάρχει ωστόσο μια εσωτερική συνοχή συγκρότηση των εκθεμάτων, η οποία προκύπτει από τα κριτήρια συνύπαρξής του στο χώρο που εδώ, που είναι το Δημοτικό Σχολείο Δουλειά, έργο δωρεά ενός βιώτη, του Τζον Κώστα, το οποίο διαμορφώθηκε ως μουσείο επίσης με δωρεά της οικογένειας Εφαντή. Δωρεά του Θεσπρωτού Καλλιτέχνη Σωτήρη Σόρογκα αποτελούν θαυμάσιοι επίμενες, τους οποίους θα έχετε την τύχη να σας παρουσιάσει, θέλω να πιστεύω, ο ίδιος ο καλλιτέχνης. Πολλοί από εμάς σήμερα ακόμα δεν θέλουν να το πάρουν, να το καλλιτέχνης συμβαίνει εδώ για να προσκυνάμε ότι μας έχει παραδώσει μια μεγάλωση αγιασμένη
μέσα από την πνευματικότητά της. Είμαι αρχές εκείνος που τα ταπεινά μου έργα ασχολήσουν εδώ πέρα από τον Άγιο Τόπο και μπροστά από τον Μουσίλη Στρέμικο τον Πετσουγιάννη, ο οποίος με την αυτοστικότητά του και με την ιστορία με την οποία πρότεινε καλλιτέχνη δεν μπορούσε να αγωνίσει. Να ευχαριστήσω και να συγχαρώ όλους σας, τον κύριο Περιφερειάρχη, τον κύριο Δήμαρχο, όπως είπε και ο κύριος Γκατζογιάννης έδωσε τον καλύτερο του εαυτό, την κυρία Παπαδοπούλου, τους αρχιτέκτονες, τους μεγάλους δωρητές, τους αδελφούς Ιφαντή, για αυτό που μας έκαναν και μας πρόσφεραν. Και εγώ θέλω να υποσχεθώ από την δική μου μεριά, μαζί με τον Περιφερειάρχη, τον κύριο Δήμαρχο, η κληρονομιά αυτή που αφήνεται, κύριε Γκατζογιάννη, να είστε σίγουρος ότι και θα την αναδεικνύουμε, αλλά και θα φροντίζουμε να τη μεγαλώσουμε. Όποιος ασχολείται με τον τόπο του, όποιος πραγματικά θέλει να βοηθήσει τον τόπο του, πρέπει να γνωρίζει ότι είμαστε μια ευνοούμενη πολιτεία, η οποία πρέπει να τηρεί τους νόμους έστω. Άρα, θα ήταν καλό να συνεργάζονται οι αρμόδιοι φορείς και πραγματικά θα γίνονται πράγματα τα οποία αξίζει να γίνονται.